με άλλους επηρεάζομαι. Έξω. Έχουμε και λέμε. Ρε βλάκα, σου παραφέρεις τα εργαλεία. Όχι να μου πάρεις την καράκλα. Το καφετικό Βάλε τα εργαλεία στο τραπέζι. Τα εργαλεία στο τραπέζι. Περίμενε μια στιγμή. Λέγε. Λοιπόν, σύνδεσε τον καταψύχτη με την αντίσταση της κουζίνας. Μισό λεπτό να πάρω. Γρήγορα, τελείωνε. Μισό λεπτό. Ποιο είπες? Τον καταψύχτη με την αντίσταση της κουζίνας. Δεν ακούς το αστουφάλογο. Έχεις φάει τη ζωή. Τελείωνε. Σιγά. Συγχρονίσου. Σιγά. Τελείωσε. Λοιπόν, την αποχύτευση του πλυντηρίου σύνδεσε. Μισό λεπτό. Σιγά μες στα πόδια μου συνέχεια σε έχω. Δώσε ρεύμα στην κουζίνα. Ναι. Μισό λεπτό. Τελείωνε Είμαι άλλη. έτοιμος. Βάλε απορριπαντικό στο πλυντήριο. Ναι. Πού το απορριπαντικό? Εδώ είναι, θα την κουτουλήσει. Βάλε μια καζαρόλα φασόλια στο μάτι της κουζίνας. Καθαρόλα. Καθαρόλα. Φασόλια είπες? Ναι, φασόλια στο μάτι της κουζίνας. Αλάτι να βάλω? Όχι μετά, άστο αλάτι. Λοιπόν, πιάσω με ούτυρο. Ψωμί. Με ούτυρο. Ούτυρο. Μισό λεπτό. Τελείωνε γρήγορα, συγχρονίσου. Συγχρονίσου. Έτοιμο, άλλο. Λοιπόν, πέρα στο κοτόπουλο σου πλάτη της κουζίνας, στο κοτόπουλο. Πως τελείωσε? Βάλε φτερούγα, άσε δεν πειράζει, δεν τρώμε κοτόπουλο. Δάω μαχαιροπίνα στο τραπέζι, μαχαιροπίρουνα. Τελείωνε, άντε μαχαιροπίρουνα εκεί, θα σε ακολουθήσουνε. Ωραία. Λοιπόν, Κόψε. ας δούμε τι θα γίνει παρακάτω. Ναι. Ας το δικό μου αυτό. Πάρτο. Ναι. Λοιπόν, κύριε Δέσποινα, ουχ, κάθε μπορεί να μου το πεις ότι ανοίξει την πόρτα και με τρομάζεις. Λοιπόν, βάλε καμιά μπύρα.